Το δελτίο περιβάλλοντος είναι μια προσφορά των απορρυπαντικών Planet. Είσαστε από τους τυχερούς που διαθέτουν εξοχικό, που καταφέρατε να πετύχετε μια αξιοπρεπή άδεια Χριστουγέννων για να το επισκεφθείτε και πάνω απ' όλα μπορέσατε να εξασφαλίσετε και το δώρο των Χριστουγέννων για να φτάσετε ως εκεί. Wow! Εμείς σας ευχόμαστε καλό ταξίδι και θα θέλαμε να σας παρακαλέσουμε να μην πετάξετε χαρτιά και σκουπίδια έξω από το αυτοκίνητό σας, να μην αφήσετε χύμα πλαστικές σακούλες πίσω σας, να προτιμήσετε να πάρετε ένα θερμός με νερό αντί να αγοράσετε πλαστικά μπουκάλια από το δρόμο, να έχετε φροντίσει να κάνετε ένα καλό σέρβις στο αυτοκίνητό σας, ώστε και λιγότερη βενζίνη θα καταναλώσετε και λιγότερους ρήπους θα αφήσετε στο περιβάλλον. Και τέλος, σκεφτείτε ότι τη φύση που θα χαρείτε εσείς έχουν δικαίωμα να τη χαρούν και άλλοι μετά από εσάς. Το δελτίο περιβάλλοντος ήταν μία προσφορά των απορρυπαντικών Planet.